Γεια σας παιδιά, είμαι ο Φόκος και σε αυτό το επεισόδιο θα ασχοληθούμε με τη EuroLeague και συγκεκριμένα το Final Four. Θα πω μερικά λόγια για το Final Four και στη συνέχεια θα πω για μια ανάμνηση που έχω για το πρώτο πρωτάθλημα, κύπελλο πρωταθλητριών λεγόταν τότε, του Παναθηναϊκού το 1996. Πρώτα απ' όλα πάμε για τον 7ο τίτλο. Να σας πω την αλήθεια, αν με ρωτούσατε πριν ποιος θεωρώ πριν το Final Four, ποιος θεωρώ ότι θα πάρει το κύπελο, θα έλεγα δαγκωτό τη Real. Είμαι Παναθηναϊκός, θέλω να το πάρω Παναθηναϊκός, μακάρι να κάνω λάθος, αλλά η λογική μου λέει ότι θα το πάρει και μάλιστα όχι τόσο δύσκολα, εύκολα η Real, βλέποντας πώς έπαιξε χτες με τον Ολυμπιακό. Πρακτικά ο Ολυμπιακός όταν μειώσει στους 10, η Real έκανε rotation για να ξεκουράσει τους παίχτες. Έκανε τον Ολυμπιακό ό,τι ήθελε και δεν έδειξε τις κανονικές δυνάμεις που είχε. Από την άλλη και ο Παναθηναϊκός είχε μια επική εμφάνιση με τη Φέρες Μπαρτσέ. Έδειξε ότι είναι δίκαια στο Final Four και είναι επιτυχία για το Παναθηναϊκό, διότι είχε πάρα πολύ καιρό να πάει στο Final Four και αν σκεφτούμε την περσινή του τραγική εμφάνιση στη EuroLeague, ήμασταν 7η, δεν θυμάμαι τι ήμασταν, μόνο επιτυχία μπορεί να θεωρηθεί αυτό που κάναμε φέτος. Ωραίο παρένθεση σε αυτά είναι τα tweets, τα TikTok μάλλον του Γιαννακόπουλου, του Προέδρου του Παναθηναϊκού, ο οποίος έκανε κάποιες προβλέψεις, όσο και ο Ατανομάν, ο οποίος θυμάμαι ότι έχασε τον πρώτο παιχνίδι στο play-off εντός έδρας, είπε αν εμείς δεν πάμε στο Final Four εγώ φεύγω από την ομάδα, και αυτό παιδιά είναι πάρα πολύ καλό, έδωσε πολύ hype στους φιλάθρους, στον κόσμο του Παναθηναϊκού αλλά και στους παίχτες, με αποτέλεσμα να ψυχώσει τους παίχτες και στη συνέχεια, και γιατί όχι, να παίξουν πολύ καλύτερα στα επόμενα παιχνίδια και να το πάρουν. Από την άλλη παιδιά, να μην ξεχνάμε ότι και ο Ολυμπιακός αυτό που έκανε φέτος είναι άθλος. Έχει μια ομάδα πολύ χαμηλού budget, είναι χαμηλότερη από το Παναθηναϊκό και από τη Real και από τη Φέρετς Μπαρτσέ, και πήγε για τρίτη φορά στην ιστορία του, τρίτη φορά συνεχόμενη στην ιστορία του, στο Final Four της EuroLeague. Οπότε αυτό που λένε να φύγει ο προπονητής, ο Ματζόρ, δεν θυμάμαι πώς λέγεται, να φύγει ο προπονητής, και αυτά είναι τελείως άτοπα. Είναι πάρα πολύ καλός προπονητής και μακάρι να βρεθεί και μια και στην εθνική μας. Χρειάζεται αυτό το προπονητή η εθνική μας, γιατί φαίνεται ότι παίζει μυαλωμένα. Το ότι δεν έχει πάρει πέρσι το κύπελο, γιατί πέρσι το κύπελο κακά τα ψέματα ήταν για τον Ολυμπιακό, ήταν επειδή ήταν άτυχος. Αυτά συμβαίνουν, ένα παιχνίδι είναι και αυτά συμβαίνουν, γι' αυτό το έχασε. Ακούγεται, το έχω διαβάσει, το άκουσα τώρα στην Oversport, ότι θα αλλάξει το format της EuroLeague και δεν θα υπάρχει Final Four. Αυτό θα γίνει στα επόμενα χρόνια. Η γνώμη μου είναι ότι εγώ θα ήθελα το Final Four, γιατί είναι ένα event που γίνεται μια φορά το χρόνο, πάνε σε μια περιοχή της Ευρώπης, σε ένα γήπεδο, και κάνουν αυτό το Final Four, 4 παιχνίδια μαζί, και έχει πολύ hype. Τώρα μαζεύει κόσμο. Οι περισσότεροι που μαζεύτηκαν ήταν οι Έλληνες, Ολυμπιακός και Παναθηναϊκός, εδώ για το Βερολίνο τώρα, και οι Τούρκοι, η Φερεμπαρτσέλ έφερε. Η Real, αν και είναι μπασκετική χώρα, δηλαδή έχει πέρα από το ποδόσφαιρο, έχει πολύ καλό μπάσκετ, δεν φέρνει τόσο γήπεδο.
άλλο πράγμα που θα σημειωθεί αύριο στο παιχνίδι, στο τελικό, δεν έρθουμε στο μικρό τελικό, δεν έχει καμία σήμασία ο μικρός τελικός. Μην παίζετε στοιχήματα στο μικρό τελικό, διότι είναι απογοητευμένες και οι δύο ομάδες και η τρίτη θέση για αυτές τις ομάδες δεν αξίζουν τίποτα. Μόνο η πρώτη αξίζει. Η πρώτη καμία. Αυτό. Οπότε στοιχηματικά, παιδιά, μην παίζετε το μικρό τελικό. Είναι λάθος. Καλύτερα πηγαίνετε στο καζίνο και παίξτε κάτι στη τύχη. Όσον αφορά το τελικό, είπα τη γνώμη μου ότι φαβορί μεγάλο είναι η Real και σαν ομάδα και σαν budget. Πιστεύω ότι θα νικήσει σχετικά εύκολα. Παρ' όλα αυτά είμαι Παναθηναϊκός και εύχομαι να κάνω λάθος. Αυτό άλλο είναι η λογική και άλλο η καρδιά μου. Ο Παναθηναϊκός με τον Αν και τον Σέντερ που έχει, δεν θυμάμαι πως λέγεται, είναι αρκετά υποσχόμενη ομάδα, το Λεσόρ εννοούσα. Αν παίξει μυαλωμένα ο Ατανάν, θα κάνει την διαφορά και μπορεί να απειλήσει λίγο. Παρ' όλα αυτά, παιδιά, η ευστοχία που έδειξε η Real στο πρώτο ημίχρονο, 75%, ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Πρέπει ο Λούκας να βρεθεί σε καλή μέρα, αν δεν βρεθεί είμαστε χαμένοι, και πρέπει να παρουσιάσει πρόσωπα, πράγματα που δεν έχει ξαναδείξει ο Παναθηναϊκός. Οπότε, εκτός από την πεντάδα που παίζει τη βασική, πρέπει να παίξουν και άλλοι. Όσο αφορά τον Αντετοκούμπο, δεν ξέρω, γιατί κάθονται και λένε οι τηλεοράσεις, οι φυλάδες, οι YouTube εκπομπές πόσο καλά έπαιξε δείχνοντας τον αδερφό του και να παίρνει συνέντευξη. Για μένα είναι απογοήτευση. Δηλαδή, εγώ περίμενα πάρα πολλά πράγματα από αυτόν και θυμάμαι και σε μικρότερες ηλικίες έλεγα ότι θα πάει μπροστά και δεν λέω ότι θα φτάσει στον αδερφό του, το Γιάννη, αλλά θα φτάσει σε ένα καλό επίπεδο. Πέρα από τα σωματικά προσόντα δεν έχει να προσφέρει τίποτα άλλο. Και λυπάμαι πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί δεν ξέρω αν προσπαθεί όχι, αλλά είναι κρίμα. Είναι κρίμα γιατί έχει δυνατότητες, το βλέπω. Πέρα από αυτό, παιδιά, θα θυμηθώ, θα σας πω και μια ιστορία πώς πέρασα τη EuroLeague το 1996, το πρώτο πρωτάθλημα που πήραμε και το αγαπημένο μου, γιατί, παιδιά, τότε είχαν προηγηθεί δύο χαμένοι τελικοί του Ολυμπιακού με το Πασπαγιέ. Αν θυμάστε ότι έχασε τις βολές, ήταν το 94 και το 95. Έχασε, από ό,τι θυμάμαι, παιδιά, δεν έχω κοιτάξει τώρα τα στατιστικά, μπορεί να κάνω και λάθος. Οπότε θυμάμαι ότι είχαν προηγηθεί δύο χαμένα Final Four του Ολυμπιακού. Τότε δεν είχαμε πάρει τίποτα από κύπελα. Θυμάμαι και το 95, τότε πήγαινα δημοτικό και το χαμένο ημιτελικό που παίξαμε με τον Ολυμπιακό στο Final Four και χάσαμε. Και ήταν και η τελευταία εμφάνιση της Ευρώπης του Νίκο Γκάλι, του μεγάλου αυτού μπασκεμπολίστα, ο οποίος το επόμενο έτος, το 96, αυτό το έτος, με αυτό το επεισοδιακό που έγινε, με αυτό το επεισόδιο που έγινε που δεν τον έβαλε ο Πολίτης στην αρχική πεντάδα, αποσύρθηκε τελείως από το μπάσκετ. Μπορείτε να δείτε από το YouTube αυτό το παιχνίδι, υπάρχει ολόκληρο το παιχνίδι για να βλέπουν οι νέοι και να θυμούνται οι παλαιότεροι. Παρ' όλα αυτά είχε αρχίσει το hype να παίρνει, το μπάσκετ να παίρνει αρκετό hype, και ο Γιαννακόπουλος σε μια χρονιά που τα παίρνει όλα Ολυμπιακό στα πρωταθλήματα, έφερε τον Ντομινίκ Βίλκινς στην Ελλάδα. Και ο οποίος δεν έκανε καλές εμφανίσεις, αλλά είχε το όνομα, ήταν σε μεγάλη ηλικία, όχι τόσο μεγάλη όμως, νομίζω είχε πάει στα 32, δεν θυμάμαι, έπαιξε καλά, αλλά δεν είχε προσαρμοστεί τελείως στο ευρωπαϊκό μπάσκετ και άρχισε να φαίνεται από τη μέση της χρονιάς και μετά. Και με λίγα λόγια,
Είχαμε μια πολύ καλή ομάδα τότε για τα δεδομένα της εποχής. Θυμάμαι είχαμε τον Γιαννάκη, είχαμε τον Κόρφα, είχαμε τον Οικονόμου, είχαμε τον Αλβέρτη, τον Φραγκίσκο τον Αλβέρτη, είχαμε τον Βράγκοβιτς, είχαμε τον Κόρφα, ο οποίος σούταρε με το ένα χέρι. Και θυμάμαι ότι εκείνη τη χρονιά στο ποδόσφαιρο είχαμε την επική ομάδα του ποδοσφαίρου που θα αναφερθώ σε άλλο επεισόδιο, που χάσαμε στα ημιτελικά με τον Άγιαξ. Και θυμάμαι το Δόνι να δίνει πάσα στο Βαζέχα και ο Βαζέχας να το καρφώνει στο Άμστερνταμ. Ήταν πολύ μεγάλη επιτυχία αυτή, παιδιά, γιατί ο Άγιαξ ήταν αίτητος για πολλά χρόνια, για 2 χρόνια αίτητος στην έδρα του και γενικά νομίζω, και μια ομάδα από το πουθενά με προπονητή τον Ρότσα καταφέρνει και τον νικάει. Φυσικά στον επαναληπτικό γύρο φάγαμε 3, οπότε όλα τελειώσανε, αλλά είχαμε το επικό μπάσκετ που ενώ έδειχνε τα πράγματα, ήταν Μεγάλη Πέμπτη, το θυμάμαι παιδιά, ήταν Μεγάλη Πέμπτη, και γυρνούσαμε από την εκκλησία και ήταν κάπου στο ημίχρονο θυμάμαι, και βλέπω είχαμε μεγάλη διαφορά και κάπου και σιγά σιγά ρακονίζει τη διαφορά η Μπαρτσελώνα, νικούσαν 12-13. Θυμάμαι τότε δεν ήταν με δεκάλεπτα, ήταν με ημίχρονα και ήταν λίγο διαφορετικοί οι κανόνες από ό,τι είναι τώρα. Δηλαδή υπήρχε τζάμπολ, υπήρχε μεγαλύτερος χρόνος επίθεση, υπήρχαν τέτοια πράγματα. Οπότε με λίγα λόγια όλα δείχνουν ότι θα πάμε το πρώτο ευρωπαϊκό, αλλά σιγά σιγά η Μπαρτσελώνα, επική ομάδα τότε, νομίζω δεν είχε πάρει ποτέ ευρωπαϊκό. Δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό. Άρχισε να ροκανίζει τη διαφορά με αποτέλεσμα λίγα δευτερόλεπτα πριν τελειώσουμε, πριν νικήσουμε, πριν λήξει το παιχνίδι και νικήσουμε, νικούσαμε για 1 πόντο. Οπότε λίγα δευτερόλεπτα πριν νικήσουμε, παίρνουμε την πάσα, παίρνουμε την μπάλα, κάνουμε μια οργανωμένη επίθεση. Το θυμάμαι παιδιά σαν τώρα, ήταν φοβερό. Μπορείτε να το δείτε και στο YouTube, αλλά θα δείτε πώς το περιγράφω. Παίρνει ο Γιαννάκης όνομα και πράγμα την μπάλα και τη χάνει μπροστά μέσα από τα χέρια του. Πάει ένας παίχτης ο οποίος είναι σύμβολο για την Ελλάδα και για το ελληνικό μπάσκετ, χάνει την μπάλα και πάει εξαιτίας του πάει να χάσει ο Παναθηναϊκός το τελευταίο το κύπελο. Και ο Βράγκοβιτς, έτσι θυμάμαι λέγονταν ο παίχτης, που τότε παιδιά θυμάμαι οι φυλάδες λέγανε ότι έπαιζε με πυρετό και με ενέσεις και ήταν άρρωστος, έτσι λέγανε. Κάνει ένα sprint, σκεφτείτε τώρα, ένας άνθρωπος σέντερ ήτανε, πάνω από 1,20, πανύψηλος ήτανε, και κάνει ένα sprint, και ενώ πάει ο άλλος να βάλει καλάθι, πάει και κάνει μια επική τάπα, το οποίο χτύπησε το ταμπλό πριν, οπότε έπρεπε να μετρήσει το καλάθι. Ήταν η πιο αμφισβητούμενη φάση τότε της χρονιάς και συζητιόταν για πολλές χρονιές ακόμη, γιατί κανονικά παιδιά το καλάθι αυτό έπρεπε να μετρήσει. Γιατί ποιες όμως είναι τα επιχειρήματα της άλλης ομάδας του Παναθηναϊκού? Ήταν επειδή σταμάτησε το χρονόμετρο, και επειδή σταμάτησε το χρονόμετρο, φανταστείτε τώρα, σταμάτησε το χρονόμετρο στα 4 δευτερόλεπτα για 3 δευτερόλεπτα. Και τότε, αφού σταμάτησε το χρονόμετρο, έπρεπε η γραμματέα να σταματήσει το παιχνίδι. Αυτοί όχι μόνο δεν το σταμάτησαν, αφήσανε το παιχνίδι να συνεχιστεί. Και θυμάμαι και τον εκφωνητή, λέει, δεν γίνεται το σουτ, γίνεται το σουτ κάπως έτσι, λέει, και ο Παναθηναϊκός πρωταθλητής Ευρώπης, το θυμάμαι αυτό. Το έληξε το παιχνίδι χωρίς και δεν ακυρώσαν τη φάση να ξαναγίνει η φάση ενώ έπρεπε. Έκανε την επική τάπα ο Βράγκοβιτς,
η οποία συζητιόταν για πολλά χρόνια ακόμα. Το χρονόμετρο είχε κολλήσει στα 4 δευτερόλεπτα, οπότε έπρεπε, και αφήσαν απλώς σαν να μην είχε κολλήσει, έτσι συμπεριφερθήκανε. Έληξε μετά από λίγο, άρχισε να κυλάει το χρονόμετρο, έληξε 4-3-2-1-0 ο Παναθηναϊκός πρωταθλητής Ευρώπης. Αυτό θυμάμαι και μετά πήραμε το επικό κύπελο, τη EuroLeague, το EuroLeague λεγόταν, δεν θυμάμαι πώς λεγότανε. Θυμάμαι τον Αλβέρτη να σηκώνεται, να πανηγυρίζουν όλοι. Θυμάμαι τον Αλβέρτη να σηκώνεται στην μπασκέτα να παίρνει το διχτάκι. Ήταν πολύ όμορφο το κύπελο τότε, δεν ξέρω αν είναι το ίδιο με τώρα. Ήταν μια μπασκέτα με το διχτάκι σε ανάγλυφο. Ο Μάλκοβιτς ήταν ο προπονητής μας και παρόλα αυτά που πήραμε το ευρωπαϊκό, παιδιά, το πρωτάθλημα εκείνη τη χρονιά το πήρε πάλι ο Ολυμπιακός. Είχε τον Ιωαννίδη προπονητή, είχε τον Γιώργο το Σιγάλα, ο Ρίβερς ήρθε την επόμενη χρονιά το πρωτάθλημα το πήρε ο Ολυμπιακός στη EuroLeague. Οπότε άρχισε σιγά σιγά να χτίζεται μια δυναστεία των ευρωπαϊκών ελληνικών των ομάδων στην Ευρώπη, των ελληνικών ομάδων στην Ευρώπη. Δεν είχαμε μόνο την εθνική πλέον, είχαμε και τις ομάδες, Παναθηναϊκό και Ολυμπιακό. Οπότε αυτό. Θυμάμαι αυτή την χρονιά μου δεν θυμάμαι, πήγαινα η 5η-6η δημοτικού, αλλά ήταν η πιο ευχάριστη στιγμή που είχα στο ανάμνηση αθλητική στη παιδική μου ηλικία. Και αυτό, θα αναφέρω και άλλες τέτοιες στιγμές, αλλά ήταν πολύ επική στιγμή, οπότε μετά πήραμε και άλλα ευρωπαϊκά, αλλά η χαρά που έδωσε το πρώτο ευρωπαϊκό, που τότε δεν ήμασταν συνηθισμένοι να παίρνουμε ευρωπαϊκά. Δεν είχε ξαναπάει καμία ομάδα ευρωπαϊκό τότε. Βασικά δεν θυμόμουν και ήμουν και μικρός, αλλά δεν είχαμε πάρει. Ήταν πρωτόγνωρα πράγματα. Θυμάμαι ότι έβγαινε ο κόσμος, έβγαινε ο Βαγγελάτος στο Sky τότε και έδειχνε στην Ομόνα να χορεύονται στο Συντριβάνι, να λούζονται στο Συντριβάνι, να τραγουδάνε τον Παναθηναϊκό τον ύμνο, να ακούγονται κόρνες. Πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ ωραίες αναμνήσεις, και περάσαμε καλά. Ήτανε, και τότε παιδιά δεν ήταν το μπάσκετ όπως είναι τώρα. Τότε ήταν σε ελεύθερα κανάλια το ελληνικό πρωτάθλημα, ήταν στον Αντένα. Όποιος θυμάται τη φράση η Α1 είναι μόνο στον Αντένα, αυτό το θυμάμαι αυτή τη φράση, οι παλιοί θα το θυμούνται. Οπότε βλέπαμε το ελληνικό πρωτάθλημα όλο στον Αντένα. Τώρα είναι συνέχεια 3, αλλά δεν είναι συνέχεια είναι λόγω μη δημοφιλίας, που θα αναφερθούμε σε άλλο επεισόδιο, πως το μπάσκετ από εκεί που ήταν το top άθλημα στην Ελλάδα κατάντησε να είναι ένα τίποτα, και τώρα τα τελευταία χρόνια αρχίζει να ακμάζει και πάλι. Θα αναφερθούμε στα αίτια που οδήγησαν σε αυτή την παρακμή, που από το 87 μέχρι το 2000 περίπου είχαμε μια μεγάλη ακμή στο μπάσκετ, που οι περισσότεροι ασχολούμασταν με μπάσκετ στις μικρές ηλικίες παρά με ποδόσφαιρο. Και αυτό, παιδιά, αλήθεια σας το λέω. Και με κάποια γεγονότα που έγιναν, το μπάσκετ άρχισε να πέφτει κατακόρυφα. Και φταίνει και η διοργάνωση αυτή, και η FIBA φταίει, αλλά και γενικά και τα ελληνικά κανάλια και αυτά. Δεν θα αναφερθώ παραπάνω, θα το αναφέρω σε άλλο επεισόδιο. Οπότε αυτό ήταν το επεισόδιο για σήμερα στους αθλητικούς Γιαννάκηδες. Εύχομαι καλή επιτυχία στην ομάδα μας, στο Παναθηναϊκό. Και ο Ολυμπιακός να έπαιζε όμως, θα ήμουν με τον Ολυμπιακό, όπως ήμουν και με τον Ολυμπιακό την Παρασκευή, όταν έπαιζε με τη Ρεάλ. Και όπως θα είμαι με τον Ολυμπιακό την άλλη εβδομάδα που παίζει το πρώτο ευρωπαϊκό τίτλο στο ποδόσφαιρο. Μετά από πολλά χρόνια, δεν έχουμε ξαναπάει ευρωπαϊκό τίτλο. Και μπορώ να κάνω και επεισόδιο, αν έχω χρόνο θα κάνω επεισόδιο και γι' αυτό.
κατά πόσο θεωρώ το τίτλο αυτό που θα πάρει, αν θα πάρει ο Ολυμπιακός, πιο επιτυχημένο από αυτός που είχε πάρει ο Παναθηναϊκός. Από τις εμφανίσεις του Παναθηναϊκού, ο Παναθηναϊκός δεν είχε πάρει ποτέ ευρωπαϊκό τίτλο. Και αυτά. Οπότε καλή επιτυχία. Χαίρομαι πολύ γιατί φέτος παρακολουθήσαμε μια πολύ ωραία EuroLeague. Μετά τα χρόνια της κρίσης βλέπω, της ελληνικής κρίσης που είχαμε από το 2000 μέχρι και πριν λίγα χρόνια, βλέπω να παίζουν λεφτά στο μπάσκετ, στο ελληνικό μπάσκετ. Ο κόσμος φαίνεται να επιστρέφει στα γήπεδα. Στο Βερολίνο ήταν κυρίως Έλληνες, κακά τα ψέματα. Και είμαι σίγουρος ότι για καλό του ελληνικού μπάσκετ, το ξέρω ότι ο Παναθηναϊκός δεν είναι φαβορί. Είμαι με το Παναθηναϊκό, είμαι με όλη την καρδιά μου με το Παναθηναϊκό, θα χαρώ πάρα πολύ να το πάρει. Αλλά η λογική μου λέει ότι δεν θα το πάρει ο Παναθηναϊκός, δυστυχώς, γιατί βλέπω το τρόπο που παίζει η Real. Παίζει ανοιχτά. Θα κλείσω με αυτό, θα πω πώς παίζει, γιατί πιστεύω ότι θα χάσει ο Παναθηναϊκός. Η Real παίζει με μακρινά σουτ, έχει αρκετά μεγάλη ευστοχία. Έχουμε ένας Λούκας ο οποίος είναι από τραυματισμό και δεν φταίει αυτός, παιδιά, είναι από τραυματισμό, θέλει κάποια παιχνίδια για να στρώσει, αλλά δεν έχει αυτά τα παιχνίδια τώρα για να στρώσει. Οπότε θα εξαρτηθεί η ομάδα από το Λεσόρ, από τον Ναν και από κάποιες μονάδες που έχουμε προς τα έξω. Ενώ η Real έχει δεκάδα, έχει πολύ καλούς παίχτες και εκτός της βασικής πεντάδας. Οπότε θα κουρασούν οι παίχτες. Εκτός από το Λεσόρ, ο οποίος είναι μηχανάκι, και από αυτό θα εξαρτηθεί, παιδιά, αν θα πάρουμε το ευρωπαϊκό. Γιατί αν ο Λεσόρ φύγει με 3-4 φάουλ, αποβληθεί με φάουλ ή φορτωθεί με φάουλ γρήγορα, δεν έχουμε τρόπο να χτυπήσουμε τη Real. Και ένα μπράβο στον Αταμάν, ο οποίος δεν ξέρω αν κροτσάρει καλά, δεν έχω αυτές τις γνώσεις, έδωσε ψυχή στην ομάδα. Έδωσε αυτό το energy και στο Γιαννακόπουλο, ο οποίος έριξε λεφτά. Κάνει πολύ καλό παιχνίδι επικοινωνιακό και βλέπω, παιδιά, ότι έριξε λεφτά στην ομάδα και δεν θα είναι μόνο φετινό, θα είναι συνεχόμενο. Το κακό, παιδιά, όμως, δεν θα αναφερθώ για τα προβλήματα του μπάσκετ, σε άλλο επεισόδιο αυτά. Θα κλείσω εδώ το επεισόδιο. Αυτό ήταν το επεισόδιο Αθλητικό Γιαννάκηδων από το Φόκο. Αναλύσεις για το τελικό του EuroLeague, για τον ημιτελικό δεν αναφέρομαι καθόλου. Και όχι αναμνήσεις, προβλέψεις. Είπα πρόβλεψη και μια ανάμνηση από το πρώτο τελικό, από το πρώτο κύπελο που θυμάμαι του Παναθηναϊκού. Και ίσως ήταν και 1-2 αιτίες που έγινε και Παναθηναϊκός. Είχαμε επική ομάδα και στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ, αν δεν παίρναμε πρωταθλήματα. Από τη στιγμή που κάνεις τέτοιες επικές εμφανίσεις στην Ευρώπη, τι θα τα κάνεις τα πρωταθλήματα? Ας τα χαίρεται ο Ολυμπιακός και ο ΠΑΟΚ τώρα. Εντάξει, αυτό. Δηλαδή τώρα θα πάρει ο Ολυμπιακός το Conference League, θα ασχολούμαστε με το πρωτάθλημα που πήρε ο ΠΑΟΚ. Αν το πάρει το Conference League ο Ολυμπιακός, αυτός είναι η επική ομάδα φέτος. Έχει πάρει 10 πρωταθλήματα. Ισοδυναμεί με 10 αν το έχει πάρει. Εντάξει, αυτή είναι η γνώμη μου. Γεια σας και τα λέμε σε επόμενο επεισόδιο.